Όσοι ραγιάδες μείνουν ζωντανοί θα φορτωθούν στα καράβια μας και θα έρθουν σκλάβοι στην Αραπιά. Θα κουβαλήσω εκεί φελάκους. Να ριζώσει καινούργια ράτσα. Να ξεχαστεί και το όνομα ακόμα των Ρωμιών. Φωτιά και μαχαίρι χωρίς έλεγχο. Αλλά και στην απορρόφηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο ενός σοβαρού, ενός μεγάλου αριθμού προσφύγων που ναι, έχετε δίκιο κύριε Βαλουφάκη, μπορούν να απολιάσουν και πρέπει να απολιάσουν μια οικονομία. Έτσι βεβαίως μπορούμε να συζητήσουμε για το πόσους πρόσφυγες μπορεί να απορροφήσει η χώρα μας, πού πρέπει να πάνε, πώς πρέπει να ενσωματωθούν στις τοπικές κοινωνίες και βεβαίως οι πρόσφυγες οι οποίοι τελικά θα επιλέξουν να κάνουν τη χώρα μας τη δεύτερη πατρίδα, τα παιδιά τους πρέπει να αισθάνονται και θα αισθάνονται Έλληνες. Αυτό είναι το σωστό. Και θα πάνε σε ελληνικό σχολείο και αν είναι άριστοι μαθητές να σηκώσουν την ελληνική σημαία. Αυτό είναι το σωστό. Μακριά από μας οποιαδήποτε ξενοφοβία ή οποιοδήποτε ρατσισμός. Είμαι υπερήφανος όταν πηγαίνω σε παρελάσεις και βλέπω μια κοινωνία η οποία μετατρέπεται σε πολυπολιτισμική. Σιγά σιγά δεν αμφισβητείται η εθνική μας ακεραιότητα.